902 αριστερά στα FM, στην εκπομπή Εξαιτίας. Χθες είχαμε εξελίξεις στο χώρο της οικονομίας και στις Βρυξέλλες και στην Αθήνα. Είχαμε δηλώσεις κορυφαίων κοινοτικών παραγόντων, όπως του κυρίου Όλι Ρεν και του Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ. Είχαμε και δηλώσεις του κυρίου Παπανδρέου κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στο συνέδριο του Economist, που συνεχίζεται και σήμερα. Να αρχίσουμε όμως από τα των Βρυξελών, για να συνεχίσουμε κατόπιν με τα όσα είπε ο κύριος Παπανδρέου, με συγχωρείτε, ναι, και όσα ο κύριος Παπακοσταντίνου δήλωσε στις Βρυξέλλες μετά την ολοκλήρωση των εργασιών του ΕΚΟΦΗΝ. Έχουμε μαζί μας και τον συνάδελφο Γιώργο Ραγκούση. Γιώργο, καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, Όλι Ρεν λέει: θα πάρετε την πέμπτη δόση του δανείου, αλλά πριν θα πρέπει να συζητήσουμε για ορισμένα θέματα, ορισμένες εκκρεμότητες, και κυρίως το θέμα των αποκρατικοποιήσεων, δηλαδή του ξεπουλήματος της δημόσιας περιουσίας, λέμε εμείς, και το θέμα της συνένεσης. Ναι. Ένα θέμα το οποίο προκάλεσε μεγάλη συζήτηση και στις δημοσιονομικές αποκλήσεις. Έτσι. Και τις δημοσιονομικές αποκλήσεις, μάλιστα. Τα μέτρα, Δάνη. Ναι. Θα γίνει σφαγή, δηλαδή... εντάξει, το λέμε και το ξαναλέμε, και ίσως, ας πούμε, είναι και λίγο κουραστικό και το θεωρούν ίσως λίγο υπερβολικό. Μα αυτοί το λένε και το ξαναλέμε. Αλλά ακριβώς, αν παρακολουθήσει κανείς τις δηλώσεις, διαβάσει τι κρύβεται πίσω από τις γραμμές, αλλά πλέον τώρα και ανοιχτά, θα καταλάβει ότι δεν λέμε μεγάλα λόγια, δεν κινδυνολογούμε, απλώς μεταφέρουμε αυτό το οποίο λένε και στα συνέδρια και στις συνεδριάσεις και στα συμβούλια κλπ. Ναι, εδώ μιλάμε τώρα ότι έχουν ήδη αποφασίσει μέτρα 14 δις, και σε αυτά τα μέτρα που έχουν ήδη αποφασίσει δηλώνουν ότι υπάρχουν αποκλήσεις και καθυστερήσεις, και έχουν και άλλα 2% του ΑΕΠ, το οποίο είναι απόκληση από το έλλειμμα, το οποίο θα πρέπει να καλυφθεί, και λένε ότι πρέπει να επιτευχθεί πάση θυσία ο στόχος του μνημονίου, δηλαδή να πάμε στο 7,4. Δηλαδή πρέπει να καλυφθεί ένα 2% του ΑΕΠ. Σωστά. Το οποίο ισοδυναμεί με 5 δισεκατομμύρια ευρώ περίπου, 4,6 δισεκατομμύρια ευρώ, και πρέπει να καλυφθούν και οι αποκλήσεις. Μάλιστα. Καταλαβαίνω γιατί πακέτο μιλάμε φέτος. Δηλαδή το πακέτο το φετινό ανεβαίνει πλέον και αυτό πάνω από τα 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Λοιπόν, η πίεση πλέον είναι αυτά τα μέτρα να εφαρμοστούν άμεσα, γιατί έχει τελειώσει το πεντάμινο, έτσι, και πρέπει να εφαρμοστούν πάλι μέσα σε 7 μήνες. Δηλαδή είμαστε στο ίδιο σκηνικό ακριβώς με πέρσι, στην ίδια θέση, ας πούμε, ακριβώς με πέρσι, και ενώ έχει προηγηθεί ήδη ένα τσουνάμι ολόκληρο. Έτσι, τι έχει προηγηθεί, που έχει σαρώσει σχεδόν τα πάντα. Μισθούς, δικαιώματα. Το βιώνει ο καθένας με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, έτσι. Είτε είναι μισθωτός στο δημόσιο, είτε είναι αυταπασχολούμενος, είτε είναι εργαζόμενος στον ιδιωτικό τομέα. Έτσι. Καταλαβαίνετε τι πρόκειται να γίνει, έτσι. Και στο σκέλος των δαπανών και στο σκέλος των εσόδων πλέον μιλάμε, γιατί είχαν αφήσει να εννοηθεί, ας πούμε, ότι δεν θα υπάρχει, ότι θα είναι επικεντρωμένο κυρίως στο σκέλος των δαπανών. Το συνταξιοδοτικό ξαναμπαίνει στο τραπέζι πάλι, εξ αρχής, με τις επικουρικές βέβαια ως κύριο άξονα. Δεν ξέρουμε τι άλλο βέβαια μπορεί να προκύψει, γιατί πλέον καταλαβαίνεις ότι το μαχαίρι, η θηλιά σφίγγει. Έχει σφίξει. Ουσιαστικά το δημόσιο έχει κηρύξει στάση πληρωμών, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Έχει κηρύξει ήδη στάση πληρωμών, αλλά πρέπει να κόψει άλλο τόσο. Έτσι, ακριβώς. Στην υγεία, στην πρόνοια, στα επιδόματα, στους μισθούς, στις ΔΕΚΟ. Και βέβαια μόλις προταθεί κάτι από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ή από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ή από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την ίδια στιγμή η κυβέρνηση εμφανίζεται έτοιμη όχι απλώς να το υιοθετήσει, αλλά να πάει το μέτρο ακόμα παραπέρα. Και μου κάνει εντύπωση το γεγονός πως τόσο γρήγορα και με τόσο ενθουσιασμό ανταποκρίθηκε ο κ. Παπανδρέου στην πρόσκληση και του Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ και του Όλι Ρεν
να αυστηροποιηθεί το πρόγραμμα το μεσοπρόθεσμο και να γίνει ακόμη αυστηρότερη η κυβερνητική πολιτική, όπως παραδείγματος χάρη με τη μείωση των δημοσίων υπαλλήλων. Χθες ο κ. Παπανδρέου το ξεκαθάρισε, ουσιαστικά θα έχουμε απολύσεις που μπορεί να πάρουν τη μορφή εθελούσιας εξόδου, που δεν σημαίνει τίποτα παραπάνω από μία απόλυση με κάπως μεγαλύτερη αποζημίωση, όπως είχαμε και στον ΟΤΕ. Θα έχουμε μεγάλες συγχωνεύσεις δημόσιων οργανισμών, θα έχουμε επανεξέταση όλων των κοινωνικών δικαιωμάτων, των κοινωνικών επιδομάτων, και βεβαίως αυτό το θέμα της αποκρατικοποίησης που θα είναι σαρωτική. Λέει πλέον, ενώ μέχρι τώρα η κυβέρνηση έλεγε το κράτος θα κρατήσει κάτι από το μετοχικό κεφάλαιο αυτών των δημοσίων επιχειρήσεων, τώρα πλέον γίνεται λόγος για πλήρη αποχώρηση του κράτους από τις επιχειρήσεις αυτές. Ο στόχος που μπαίνει πλέον είναι ως το τέλος του 2012 και όχι ως το τέλος του 2013, όπως ήταν ο αρχικός σχεδιασμός, να προκύψουν έσοδα για το δημόσιο 15 δισεκατομμύρια ευρώ. Για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος τώρα που βάζουν οι ίδιοι, πρέπει να πουλήσουν καταρχήν όλες τις εισηγμένες. Δηλαδή δεν βγαίνει αλλιώς αυτό το νούμερο. Σε πρώτη φάση όλες τις εισηγμένες, γιατί εκεί είναι το φιλέτο, έτσι. Και οι εισηγμένες είναι οι μεγάλες. Οι πιο μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις. Νερά, φυσικό αέριο, λάρκο, λιμάνια, βιομηχανία, λιμάνια, ό,τι υπάρχει από εθνικό πλούτο, ό,τι έχει απομείνει στα χέρια του δημοσίου δηλαδή, πάει για πούλημα. Και βέβαια και πρέπει επίσης και ένα μέρος της ακίνητης περιουσίας να μπει. Σωστά, διότι το υπενθύμησε, δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν ο Φιλανδός Υπουργός Οικονομικών ή η Αυστριακή Υπουργός, ότι πρέπει τώρα να κοιτάξετε σοβαρά το θέμα της εκποίησης ακινήτων. Εντάξει, λέει, δεν μιλάμε τώρα για μνημεία, αλλά σίγουρα θα πρέπει να κοιτάξετε το θέμα της εκποίησης των ακινήτων σας. Έχετε πολύ μεγάλη περιουσία. Αυτό είναι το σκηνικό και πρόσεξε τώρα, έτσι, στο βάθος έχουμε πλέον, ας πούμε, επιβεβαιώθηκε και από τα χίλια του Γιούγκερ ότι θα μπει ένας νέος όρος στη ζωή μας, αυτό το reprofiling που λένε δηλαδή. Της αναδιάρθρωσης, ήπιας. Ναι, της ήπιας, ας πούμε, της επιμήκυνσης του χρέους, η οποία πλέον την ομολογούν ανοιχτά, ενώ μέχρι τώρα, ας πούμε, εντάξει, λένε αυτό δεν εξετάζεται ακόμα, αλλά πλέον το βάζουν το θέμα ολοφάνερα στο τραπέζι. Δηλαδή, από τη στιγμή που γίνεται αναφορά από το Eurogroup, οι τραπεζίτες αρχίζουν και κάνουν, ας πούμε, τους σχεδιασμούς τους με βάση αυτή την προοπτική πλέον. Δηλαδή, αυτό βέβαια απαιτεί μια συλλογική διαπραγμάτευση με τους πιστωτές. Τουλάχιστον έτσι έγινε, ας πούμε, στην Ουρουάη, γιατί εκεί παραπέμπουν, εκεί ήταν το παράδειγμα της χώρας δηλαδή που το έκανε, και με έναν οργανωμένο, ας πούμε, τρόπο, καταλαβαίνεις, με το Eurogroup να αναλαμβάνει το ρόλο του συντονισμού. Το ρόλο, ας πούμε, του συντονισμού. Γίνεται μια συγκέντρωση όλων των πιστωτών, ή τουλάχιστον των περισσότερων, αυτών που συμφωνούν με το μέτρο της επιμήκυνσης, θεσμικών και ιδιωτικών. Συγκροτούν μια λέσχη, όπως ας πούμε η λέσχη των Παρισίων παραδείγματος χάρη, και από εκεί και μετά αρχίζει το παιχνίδι. Και βέβαια υπάρχει και το σενάριο το οποίο φαίνεται ότι κερδίζει έδαφος, να δημιουργηθεί ένας οργανισμός χωριστός για την διαχείριση του δημοσίου χρέους, και επίσης παραμένει στο τραπέζι ως σκέψη, ας πούμε, αλλά πρέπει δεν έχει ακόμα πάρει την οριστική έγκριση από το Eurogroup, να χρησιμοποιηθούν ακίνητα. Ίσως αυτό που είχε ρίξει το προηγούμενο διάστημα στο τραπέζι, να δημιουργηθεί μια εταιρεία διαχείρισης χαρτοφυλακίου ακινήτων, δηλαδή να μετοχοποιήσουν ουσιαστικά τα ακίνητα και αυτό να χρησιμοποιηθεί ως ενέχειρο για το επόμενο δάνειο, το οποίο επίσης από τώρα συζητιέται, έτσι, ότι μπορεί να χρειαστεί νέο δάνειο με νέους βέβαια πολύ αυστηρούς όρους. Δεν ξέρω αν είδες, υπάρχει σήμερα ένα δημοσίευμα για τη Μέρκελ. Ναι, το είδα για μια χθεσινή ομιλία της, που λέει να κόψετε συντάξεις και διακοπές, γιατί τεμπελιάζετε και κάνετε και μεγάλες διακοπές. Συντάξεις. Ο Τόμσεν στο πλαίσιο σήμερα
Economist, είπε πάλι για ασφαλιστικό. Δηλαδή, ξανά εκεί. Ναι. Μην έχουμε καμία αυτά. Γιατί, ξέρεις, καμιά φορά περνάει ότι είναι το δημόσιο, ας πούμε, κλπ. Το οποίο έχει γίνει μια τεράστια προπαγάνδα και το παρουσιάζουν, ας πούμε, πλέον ως, ξέρεις, αντιοικονομικό, αντιπαραγωγικό, τεμπέλικο. Αυτό, και έχουν στρέψει ήδη την κοινωνία ουσιαστικά κατά του δημοσίου. Το καταφέρει δηλαδή σε σημαντικό βαθμό να στρέψουν την κοινωνία κατά των εργαζομένων στο δημόσιο και αλλά δεν είναι μόνο αυτό, έτσι. Η μεγάλη σφαγή θα γίνει εκεί. Κοινωνική ασφάλιση, υγεία και πρόνοια. Και στον ιδιωτικό τομέα. Οι μισθοί θα πέσουν κι άλλο. Πρέπει να το καταλάβει αυτό ο κόσμος, έτσι, και να μην τρέχει τίποτα αυταπάτες ότι θα γίνει, ας πούμε. Δεν θα είναι στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Ας πούμε, που λέγανε και όλα αυτά. Αυτά είναι φανερό ότι πάνε περίπατο. Έτσι το καταλαβαίνουμε, νομίζω όλοι. Βέβαια, στην αρχή θυμάσαι, το πρώτο επιχείρημα επί πρώτου μνημονίου ήταν ότι παιδιά αυτά αφορούν στο δημόσιο. Εσείς στον ιδιωτικό. Και αν είχε κάποιος αυταπάτες, δηλαδή. Νομίζω ότι τώρα μπορεί να καταλάβει ότι δεν μιλάμε για ένα τέτοιο πράγμα, ας πούμε. Βεβαίως. Μιλάμε για μια συνολική επίθεση πάλι. Και ασφαλώς αυτή η νέα επίθεση που πιθανόν θα εκφραστεί με ένα δεύτερο μνημόνιο μετά την ολοκλήρωση του πρώτου, με όποιο αποτέλεσμα βέβαια, γίνεται προσπάθεια τώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση να όλο αυτό να το περιτυλίξουν και με την συνένεση, την πολιτική συνένεση που είναι απαραίτητη για την εφαρμογή μιας τέτοιας πολιτικής. Εντάξει, δεν ξέρω τώρα αν θα επιμείνουν, ας πούμε, σε αυτό το σκηνικό. Εν πάση περιπτώσει, η συνένεση υπάρχει και το ξέρουν ότι υπάρχει. Και η Νέα Δημοκρατία έκανε ένα βήμα. Δηλαδή, λέει πλέον καθαρά, ας πούμε, ότι στα περισσότερα μέτρα συμφωνούμε. Στους στόχους συμφωνούμε. Μα αυτό το ξέρουν και οι κοινοτικοί, φαντάζομαι. Δεν νομίζω ότι. Και εγώ έτσι. Απλώς τι γίνεται, προσπαθούν να εξοβελήσουν από την πολιτική συζήτηση κάθε άποψη αντίθετη με τη δική τους. Το επόμενο βήμα, αν βεβαίως δεχθούμε ότι αυτή η συνένεση μεταξύ των δύο μεγάλων κομμάτων υπάρχει,